δύο λόγια, ξέρω οι χαιρετισμοί κουράζουν έτσι κι αλλιώς. Θα ήθελα να σας ενημερώσω, καταρχήν να ευχαριστήσω το Προεδρείο και τον Πρόεδρο για τη δυνατότητα που δίνει και εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Δημάρχων Αττικής, ενός φορέα που ιδρύθηκε μέσα από την Τέρνα, είναι παιδί της Τέρνα, της ΠΕΔΑ τώρα, κάνοντας χρήση της εμπειρίας των διατελεσάντων δημάρχων, αλλά και των εμπειριών, αλλά και της τρέχουσας των τρεχόντων προβλημάτων των ενεργεία δημάρχων, προσπαθούμε να είμαστε χρήσιμοι τόσο στη στήριξη του θεσμού της αυτοδιοίκησης, όσο και των ερετών των δημάρχων, αλλά και όλων των ερετών. Λοιπόν, είναι προφανές, αγαπητοί συνάδελφοι, ότι το σκάφος της αυτοδιοίκησης... Συνάδελφοι, λίγο ησυχία. Δεν θα αργήσω, δύο λόγια θα πω, ίσως έχουν σημασία. Είναι προφανές ότι το σκάφος αυτοδιοίκητης ταλανίζεται, κλειδονίζεται, βρίσκεται σε άγρια νερά, σε πολλά μποφόρ. Και δεν είναι μόνο τώρα η πράξη του νομοθετικού περιεχομένου και τα προβλήματα που ίσως δημιουργήσει αυτή η αφέμαξη, αν θέλετε, ή ας το πούμε η κατάθεση των αποθεματικών των διαθεσίμων της αυτοδιοίκησης στην Τράπεζα της Ελλάδος. Είναι αρκετά τα χρόνια, θα έλεγα από τον Καλλικράτη και μετά, όπου κλειδονίζεται αυτό το σκάφος, να θυμίσει όλες αυτές οι ρυθμίσεις με τα θετικά ή αρνητικά του Καλλικράτη, με τις συνεννόησεις συγχωνεύσεις, είχαν άμεση επίπτωση στους ερετούς, στους δημάρχους, όπου κλήθηκαν να αντιμετωπίσουν ένα πολύ δύσκολο πρόβλημα συνένωσης συγχώνευσης υπηρεσιών σε συνάρτηση με τα οικονομικά δεδομένα και την τραγική και μεγάλη συρρίκνωση που υπέστη η αυτοδιοίκηση στους πόρους της, που κατέστησε αυτό το έργο εξαιρετικά δύσκολο. Συνέχισε από εκεί και έπειτα η μεγάλη ανθρωπιστική κρίση, η οποία επίσης έπεσε πάνω στην αυτοδιοίκηση, με ό,τι αυτό συνεπάγεται με την διόγκωση της ανεργίας, αλλά και με την ανάγκη υποκατάσταση του κοινωνικού κράτους που κατέρευσε, υποκατάσταση από τις δομές αλλά και από τους ίδιους ερετούς. Και συνεχίζεται τώρα πέραν η κρίση με αυτά τα οποία συμβαίνουν σήμερα. Δεν είναι πρωτόγνωρα αυτά. Δεν είναι πρωτόγνωρα, δηλαδή μια ζωή η κεντρική διοίκηση δεν είχε κουλτούρα, με τους εκάστοτε κυβερνώντες, κουλτούρα αποκέντρωση του κράτους. Ό,τι κατακτήσαμε, αγαπητοί συνάδελφοι, και το λέω για τους πιο καινούργιους, με τους περισσότερους έχουμε σταθεί στους αγώνες μαζί, το κατακτήσαμε σαν αναβάθμιση του θεσμού με μεγάλους και πολύ μεγάλους αγώνες. Πάντοτε υπήρχε μια διαρκής ασέλγεια, θα έλεγα σε εισαγωγικά, της κεντρικής διοίκησης προς την αυτοδιοίκηση. Να θυμίσω, γιατί ίσως νομίζουν ότι αυτά που ζούμε τώρα είναι πρωτόγνωρα, ίσως δεν είναι στο μέγεθος και στην ιδιαιτερότητα πρωτόγνωρα. Ακόμα επί ΟΝΕ και επί Σιμίτη, τότε κληθήκαμε να βάλουμε πλάτη για τη σύγκληση για να μπορέσουμε να μπούμε στην συνένωση, περικόπτοντας ένα σημαντικό ποσοστό των θεσμοθετημένων πόρων. Να ενημερώσω για όσοι δεν το ξέρουν, χρειάστηκαν 10 χρόνια, από το 1999 μέχρι το 2009, για να θεσμοθετηθεί η υποχρέωση του κράτους να επιστρέψει τα περιβόητα παρακατηθέντα, τα οποία τώρα, 15 χρόνια, 16 χρόνια μετά, ακόμα τώρα αποδίδονται. Αυτό δίνει και το μέγεθος, αν θέλετε, της ανησυχίας και δικαιολογεί και την ανησυχία στους αυτοδιοικητικούς για το μέλλον και για την πορεία αυτής της μετάθεσης, κατάθεσης των αποθεματικών. Από εκεί και έπειτα τα μεσοπρόθεσμα με τη βάναυσης μνημονιακές περικοπές που υπήρξαν σε όλο το φάσμα της αυτοδιοίκησης, επίσης ήταν πλέον όχι ασέρεια, θα έλεγα βιασμός των αυτοδιοικητικών, με όλες αυτές τις κατακίσεις, τη συρρίκνωση των αμοιβών, την περιορισμό των όποιων εξόδων, ακόμα και των δημοτικών συμβούλων. Και συνεχίζεται και πάει λέγοντας. Για μένα, γιατί εδώ δεν είναι να γίνεται πολιτική, ο ερετός αυτοδιοίκησης έχει κάνει έναν όρκο, και θα το έλεγα και στον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου. Έχει κάνει ένα όρκο να είναι χρήσιμος και να υπηρετεί τα συμφέροντα της τοπικής κοινωνίας. Έρχεται λοιπόν σε ένα δίλημμα, όπως είπε, είμαστε και πολίτες. Είναι η ευθύνη του πολίτη να συνδράμει την κυβέρνηση σε ένα θέμα το οποίο δεν έχει πρωτίστως και ενημερωθεί για το μέγεθός του και την ανάγκη να συνδράμει, και απ' την άλλη είναι ο όρκος μήπως χαρακτηριστεί επίορκος αν αυτή του η πράξη υποθηκεύσει το μέλλον του Δήμου και της τοπικής κοινωνίας. Βρίσκεται λοιπόν μονίμως ο ερετός σε διλήμματα. Επομένως εδώ τι προέχει? Προέχει η ομόνοια, η σύμπνοια. Αυτό που δεν υπάρχει, είπα, δεν υπάρχει κουλτούρα αποκέντρωσης του κράτους. Δυστυχώς στους περισσότερους αυτοδιοικητικούς, ιδίως στους καινούριους, δεν υπάρχει η αυτοδιοικητική κουλτούρα. Να μπορέσουν να συνενεθούν, να συνεργαστούν χωρίς υποσημειώσεις και το σκέψη τους στο τι λέει το κόμμα.
Η όσμωση αυτή επιτυχάνεται με τα προβλήματα, με την όσμωση τα προβλήματα. Γι' αυτό οι παλιοί αυτοδιοικητικοί μπορούν και συνονοούνται σε άλλη γλώσσα σε όλα τα προβλήματα. Έκλεισε λοιπόν όλα αυτά να αντιμετωπιστούν με ένα πνεύμα αυτοδιοικητικό και συνεργασίας. Για μένα, η πράξη νομοθετικού περιεχομένου δεν είναι κάτι περίεργο ή κάτι ξένο, όπως είπα. Ίσως κάποιος θα περίμενε από το πρώτη φορά αριστερά να υπήρχε άλλη κουλτούρα διαλόγου και όχι τετελεσμένων ή και αν θέλετε σεβασμού της αυτοτέλειας αυτοδιοίκησης. Δεν έγινε. Δεν τους κρίνουμε τώρα. Είναι νέα η κυβέρνηση, είναι νέα το Προεδρείο της ΠΕΔΑ, είναι νέο το Προεδρείο της ΚΕΔΕ. Μένει να δούμε αν αυτός ο διάλογος ο περιβόητος θα μπορέσει να γίνει και εν τέλει να μην λειτουργεί η αυτοδιοίκηση προς το κεκτημένο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να δούμε αν θα μπορέσει τελικά ακόμα και τα οικονομικά μέτρα που λήφθηκαν όσον αφορά τις όποιες περικοπές και τον ερετό. Είναι ο καπετάνιος του σκάφους που προανέφερα. Πρέπει να ασχοληθούμε και με αυτόν. Δεν αρκεί ένα πλοίο να το έχουμε αξιόπλο, να δούμε τα καύσιμά του και να αφήσουμε τον καπετάνιο στη μοίρα του, αλλά και τους αξιωματούχους. Αν δεν ασχοληθεί λοιπόν η αυτοδιοίκηση και τα όργανα της, θεσμικά, οργανωμένα, για τη στήριξη του ερετού, που τώρα φτύνει αίμα, βάζει πλάτη εις βάρος της προσωπικής του οικογενειακής του ευτυχίας, δυστυχώς το πλοίο θα πάει στα βράχια, όσες θεσμικές κατακτήσεις να πετύχουν. Εύχομαι καλή επιτυχία και στο συνέδριο. Η Ένωση Δημάρχων έκανε χτες, μαζί προχτές, εδώ σε αυτήν την αίθουσα, μαζί με την ΠΕΔΑ, μια πολύ καλή μερίδα για την καταστατική θέση των ερετών. Πρέπει να τα δούμε, να τα παλέψουμε, να τα υιοθετήσουμε. Αφορά όλο το φάσμα που πρέπει να το ξαναδούμε. Όσα έχουν οικονομικό αντίκτυπο, να είναι πρόσχερα τα μέτρα. Και όταν επανέλθουμε στην ομαλότητα, να αποκατασταθεί η τάξη. Αλλά υπάρχουν και άλλες πολλές ρυθμίσεις που αφορούν και τους διατελέσαντες. Παράδειγμα, 15 χρόνια μετά από την άσκηση της εξουσίας σαν δήμαρχος, του ήρθε σημείωμα παραπομπή σε δικαστήριο, διότι οφειλόντουσαν ακόμα εισφορές στο ΙΚΑ. Πρέπει αυτά να τα δούμε, διότι αυτή η ευδαιμονία που υπάρχει και η αγαλίαση που υπάρχει με την εκλογή μας σαν δήμαρχοι, δυστυχώς, και σας μιλάω από εμπειρία των συναδέλφων, έχει ουρές πάρα πολλές στη συνέχεια που υποθηκεύουν όχι μόνο την προσωπική σου γαλήνη, ευτυχία και περαιτέρω πορεία, αλλά και όλες τις οικογένειες. Σας ευχαριστώ, Πρόεδρε.